Μάγκες, ο άλλος έχει φέρει εδώ τα κούνια. Δείχνουμε live μετάδοση, αεράκης θα φοράει τα κούνια. Δώσε ώρα να κάνει ένα με τα κούνια. Είναι και ρόζα στραφτερά, κυρίες και κύριοι. Θέλ, κάτσε τέρμα, μπρο. Μάριε, κάτσε τέρμα λίγο. Αν ανάψω τσιγάρο εδώ θα φάμε μπαν. Μάικ, καλά λίγο. Το ότι σου κάνουνε τα κούνια είναι περίεργο ή... Δεν ξέρω ρε μπρο τι μου φαίνεται περίεργο πια. Έλα ρε! Κυρία Όλγα! Να το βλέπετε! Ρε μαλάκα. Μην κάνεις βλακίες ρε ηλίθεια. Δεν μπορώ να περπατήσω ρε βλάκα παγκλάμα. Βγάζουμε εδώ live μετάδοση. Μετακούνι! Μετακούνι αδερφέ! Please. Βάρα να ακόμα να σε βγάλω. Ένα, please, ένα. Μην το κάνεις. Ένα σπριτ. Θα τα σπάσει ρε μαλάκα, θα τα σπάσει. Τι τρέχα ρε φλάκα. Μαλάκα, φέρεις λίγο. Βάρα τον με τα κούλια, να δεις πως πονάει. Όχι, ένα σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, μαλάκα. Το έχω σου παγού. Θέλω να κάνεις μια δήλωση σαν νικητής. Πλέον βάζουμε γκολ και με τα κούνια που τάνεσαι.